Γεια σας, άλλο ένα βιντεάκι σήμερα με ένα πακετάκι που μου ήρθε. Είναι κάτι πολύ μικρό, έτσι, δεν είναι κινητό, δεν είναι κάποιο gadget ηλεκτρονικό, έτσι το παρήγγειλα πριν κάνα μήνα. Είναι ένας νυχοκόπτης Xiaomi. Όπως ξέρουμε, η Xiaomi πλέον βγάζει τα πάντα, από κινητά, τάμπλετ μέχρι χαρτιά υγείας, παπούτσια, τα πάντα. Παπούτσια έχω πάρει και είναι και πολύ καλά μάλιστα. Τώρα είχα βρει αυτόν τον ηχοκόπτη και τον πήρα. Είχε καλές κριτικές. Εντάξει, Xiaomi παίρνεις γιατί ξέρεις ότι δεν είναι το super wow, αλλά τουλάχιστον θα έχει μια ποιότητα καλή. Οπότε τον πήρα για να δω αν όντως είναι καλός όσο λέει. Εδώ πέρα μας λέει ότι είναι 22 γραμμάρια, είναι ανοξίδωτο τσάλι, όλα τα υπόλοιπα είναι στα κινέζικα. Εντάξει, δεν έχω να πω και πάρα πολλά πράγματα. Έτσι, εδώ πέρα έχει το λογοτυπάκι, το μίγια της Xiaomi δηλαδή. Εντάξει, το ανοίξουμε, να τον δούμε λίγο και αυτό. Λοιπόν, πάλι εδώ πέρα έχει το λογοτυπάκι ανάγλυφο, έχει θικούλα που μπαίνει, μάλλον αυτό είναι θική ή όχι, για να δω, βγαίνει. Όχι, αυτός είναι, έτσι είναι, μάλιστα. Το γυρνάμε ανάποδα και toink κόβει. Εδώ πέρα έχει και λίμα, να λιμάρεις και τον ήχη. Ναι. Το εξωτερικό είναι πλαστικό, το υπόλοιπο είναι ανοξίδωτο όπως είπαμε. Εντάξει, μια χαρά δείχνει για νυχοκόπτης, είναι πολύ καλύτερος από αυτούς τους χαμένους, τους γνωστούς που ξέραμε, τους νυχοκόπτες. Αν κόβει κιόλας, για να δω. Κόβει και πάρα πολύ καλά, θα έλεγα. Κατευθείαν. Ναι, κόβει πάρα πολύ ωραία. Ναι, εξαιρετικ. Μάλιστα. Κόβει πάρα πολύ ωραία λοιπόν. Είναι ένας όμορφος νυχοκόπτης. Έτσι, άσπρο με ασημή. Εντάξει, δεν έχω να πω πολλά για αυτό το πράγμα τώρα. Απλά το άνοιξα, ήθελα να το ανοίξω και ήθελα να σας το δείξω. Δεν ξέρω αν το έχει άλλος. Εν πάση περιπτώσει, αυτό ήτανε. Όποιοι θέλουν να κόβουν τα νυχάκια τους με νυχοκόπτη, πάμφθηνο είναι, 2 ευρώ είχε, 2,5. Καλή κατασκευή έχει, καλή ποιότητα έχει. Οπότε AliExpress και τον παίρνετε και δεν γέρνετε. Αυτά από μένα. Γεια σας.